Αφορμή για να ξεκινήσω τα ταξίδια μου καταρχάς ήταν η αγάπη μου για τη μοτοσυκλέτα. Το ότι ήθελα πάντοτε να ταξιδεύω πάνω στη μοτοσυκλέτα και να εξερευνώ νέα μέρη. Επίσης, τα διάφορα ταξιδιωτικά που διάβαζα κατά καιρούς, από ανθρώπους που έκαναν ταξίδια και το πάθος με το οποίο τα μοιράζονταν. Το βλέμμα τους, το οποίο ήταν διαφορετικό και με έκανε και εμένα να θέλω να κάνω το ίδιο πράγμα. Και επίσης, αφορμή για να ξεκινήσω τα ταξίδια μου ήταν η γυναίκα μου, η οποία μοιράζει το ίδιο πάθος με μένα και ήταν μια ευκαιρία μέσα από τα ταξίδια να γνωριστούμε καλύτερα και να βιώσουμε μαζί τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει κάθε ταξιδιώτης σε κάθε ταξίδι που κάνει. Ο κυριότερος, πιστεύω, λόγος για τον οποίο ξεκίνησα τα ταξίδια ήταν το γεγονός ότι μετά από κάθε ταξίδι, γυρίζοντας πίσω, βρίσκω τον εαυτό μου λίγο περισσότερο αλλαγμένο προς το καλύτερο. Και το γεγονός ότι εκτιμάω τα πράγματα και όσα έχω και όσα με περιβάλλουν λίγο περισσότερο από πριν. Αυτός, πιστεύω, είναι ο κύριος λόγος για τον οποίο ταξιδεύω. Το ότι αυξάνω την αυτοεκτίμησή μου και παράλληλα την εκτίμηση για τον κόσμο, για όσα μου έχουν δοθεί και για όσα με περιβάλλουν. Στα ταξίδια μου επιλέγω να ταξιδεύω με τη σύζυγό μου, με την οποία μοιραζόμαστε το ίδιο πάθος, τόσο στην οργάνωση, στη σχεδίαση του ταξιδιού, αλλά και στην εκτέλεση. Συνεπώς δεν ταξιδεύω μόνος μου, αλλά ταξιδεύουμε σαν ζευγάρι μαζί. Το ταξίδι από μόνο του είναι ούτως ή άλλως μια έντονη στιγμή. Μάλλον μια έντονη περίοδος που αποτελείται από πολλές μικρές έντονες στιγμές. Έντονη στιγμή για μένα σε κάθε ταξίδι είναι όταν κοιτάζω στον καθρέφτη και η Λόρεν δεν με ακολουθεί για κάποιο λόγο, οπότε αρχίζω να ανησυχώ ότι κάτι μπορεί να της έχει συμβεί. Ιδιαίτερα όταν περνάει η ώρα και αργεί να εμφανιστεί, τότε αυτή η έντονη στιγμή γίνεται εντονότερη και η ανησυχία, όπως καταλαβαίνετε, αυξάνεται. Δόξα τω Θεώ, μέχρι τώρα δεν είχαμε καμιά ιδιαίτερη έντονη στιγμή που να είναι αποτρεπτική για την εξέλιξη ενός ταξιδιού μας, αλλά γενικότερα έντονες στιγμές, μικρές, που κοιτάμε να τις αντιμετωπίζουμε όσο θετικά μπορούμε, υπάρχουν αρκετές. Πιστεύω ότι η κορύφωση στα ταξίδια μου αποτελεί το γεγονός του ότι όταν φτάνω σε έναν προορισμό τον οποίο έχω σχεδιάσει και κάτσω κάπου και ανοίξω το χάρτη και δω που έφτασα μετά από τόση προσπάθεια και τόσους μήνες προετοιμασία, συνειδητοποιώ ότι τελικά δεν είμαι και τόσο πολύ μακριά από όσο θα ήθελα στο χάρτη σε σχέση με την έδρα μου. Οπότε αυτό αποτελεί μια καινούργια πρόκληση για μένα, έτσι ώστε να θέσω ένα μακρινότερο στόχο στο επόμενο μου ταξίδι. Να γυρίσω πίσω, να βάλω τα πράγματα κάτω, να ξεσχεδιάσω από την αρχή και να προσπαθήσω έτσι ώστε ο επόμενος μου στόχος να είναι ακόμα πιο μακριά. Αυτό εξελίσσει το ταξίδι και αργά ή γρήγορα συνειδητοποιήσω ότι είναι μια δραστηριότητα που δεν έχει αρχή και τέλος και μπορεί να σε κρατήσει έτσι ενεργοποιημένο για την υπόλοιπη σου ζωή. Πιστεύω πως από τη στιγμή που κάποιος ξεκινήσει τα ταξίδια και του μπει το μικρόβιο, δεν πάβει ποτέ του να ταξιδεύει. Ίσα ίσα προσπαθεί να βελτιώνεται και δεν πιστεύω ότι ποτέ θα σταματήσω να οργανώνω ακόμα και μικρά ταξιδιωτικά και να τα πραγματοποιώ για το υπόλοιπο της ζωής μου. Σε 15 χρόνια από τώρα φαντάζομαι ότι θα μπορώ ακόμα να κάνω αυτά που κάνω και σήμερα. Δηλαδή να ονειρεύομαι καινούριους προορισμούς, να βάζω τα πράγματα κάτω, να δουλεύω
πάνω στους χάρτες μου μαζί με τη γυναίκα μου και όταν μας δίνεται ελεύθερος χρόνος και δυνατότητα να φεύγουμε. Δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει κάποιος λόγος που θα μας εμποδίσει από αυτό να το κάνουμε. Μόνος λόγος που θα μπορούσε να σταθεί εμπόδιο είναι κάποιος λόγος υγείας, τίποτε άλλο. Live Trips ξεκινήσαμε να το χρησιμοποιούμε στο τελευταίο μας ταξίδι. Θεωρούμε ότι είναι μια πολύ έξυπνη και πρωτότυπη ιδέα και εφαρμογή. Μας δίνει τη δυνατότητα να μοιραζόμαστε τη θέση μας ζωντανά, αλλά και την εμπειρία μας από κάθε μας ταξίδι και πιστεύω ότι αποτελεί πρόκληση και κίνητρο για τον καθένα που ξεκινάει ένα ταξίδι, που βρίσκεται στη διάρκεια του ταξιδιού του, να μοιράζεται την εμπειρία του με όσους μπορούν και τον παρακολουθούν. Επίσης, δίνει δυνατότητα να συναντήσεις ανθρώπους ανά τον κόσμο που ταξιδεύουν σε διάφορα μέρη και μπορεί να βρεθείτε στον ίδιο τόπο. Οπότε είναι μια ευκαιρία για συνάντηση, για ανταλλαγή απόψεων, εμπειριών και ό,τι έχει να πει ο καθένας. Αυτά σχετικά με το Live Trips. Και φυσικά θα συνεχίσουμε να το χρησιμοποιούμε και στα μελλοντικά μας ταξίδια.